Πολύ κυρία Σταζάκη για την χρήσιμη παρέμβαση σε αυτό το ζήτημα. Και με τη σειρά μου ξανακαλωσορίζω άπαντες, παρόντες και απόντες και ερχόμενους, θερμά ευχαριστώντας για την παρουσία του τις ομάδες και μονάδες εθελοντισμού, τα σχολεία που στηρίζουν τη δράση της 6 Απριλίου και βέβαια τους ιδιώτες και τους φορείς εκείνους που αγκαλιάζουν τη δράση. Αν και μηνοίστας ο ίδιος και ο μιλητής τους στην παρούσα εκδήλωση, δεν πρόκειται να αναφερθώ στην ομάδα αυτή και το έργο της. Λίγο πολύ αυτό στην πόλη είναι γνωστό και άμεσα προσπελάσουμε στον καθένα μέσα από τις ιστοσελίδες της ομάδας και τα παραδοσιακά ηλεκτρονικά ΜΜΕ. Μια τέτοια αναφορά δεν ανήκει εξάρτητα στο σκοπό του σημερινού καλέσματος, που είναι αποκλειστικά το Λεσδούι Γκρις και η πολύτιμη συνδρομή που διακρίνει την επόμενη φορά στην πόλη μας. Ο μόνος για τον οποίο πρόκειται να μιλήσω είναι λοιπόν ο εθελοντισμός. Και ως παράδειγμα δεν θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω παρά μόνο αυτό που νομίζω καλύτερα ο ίδιος, τον εαυτό μου. Γιατί? Διότι επί μακρόν και όσο και πριν από μερικά χρόνια, ο ίδιος δεν υποστήριζε τον εθελοντισμό. Άνοιγα πάντοτε σε αυτή την κατηγορία ανθρώπων που αντιμετώπισαν με σκεπτικισμό την κάθε εθελοντική δράση. Πίστευα πως ο πολίτης οφείλει να απολαμβάνει τα αποτελέσματα των φόρων που πληρώνει, δηλαδή μια πόλη και μια χώρα που θα νιώθει άνθρωπος και όχι αρουραίος. Πίστευα επίσης ότι με τον εθελοντισμό χάνονται θέσεις εργασίας, οπότε και έσοδα για τους ανθρώπους που απληρωνόταν για να κάνουν εκείνο για το οποίο πληρώνει ο καθένας φόρους. Πίστευα ότι με τον εθελοντισμό βγάζουν για άλλη μια φορά το φύλλο από την τρύπα οι πολίτες και μάλιστα τσάμπα, αντί για το κράτος που οφείλει να μεριμνήσει για κάτι τέτοιο. Πίστευα ότι με τον εθελοντισμό διατρέχουν κίνδυνο τραυματισμού και μόλυνσης οι πολίτες έναντι των επαγγελματιών εκείνων που θα γνώριζαν και θα τηρούσαν τα μέτρα ασφαλείας κάθε αντίστοιχη δράση. Πίστευα πολλά τέτοια. Κάποια στιγμή πριν από μερικά χρόνια και μελετώντας την ιστορία και προϊστορία του είδους μας, έκπληκτος συνειδητοποίησα ότι η φυσική κατάστασή του, ήδη από απαρχής του, δηλαδή για κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια, ήταν πάντα η συλλογική συμμετοχή, η αλληλοβοήθεια, ο αλτρουισμός, ο εθελοντισμός. Και ότι η εκμετάλλευση, ο εγωισμός, η νοθρότητα, η αδιαφορία για το περιβάλλον και τον συνάνθρωπό μας αποτελούν υποπροϊόντα ενός ελάχιστου κλάσματος του απέραντου χρόνου. Τόσο αμεληταίου όσο περίπου και ένα δεκάλεπτο μπροστά σε ένα δεκάωρο. Ο άνθρωπος είναι βιολογικά θυσπισμένος να βοηθάει, να κοινωνικοποιείται, να ενδιαφέρεται. Ο εγωκεντρισμός που παντού διακρίνουμε γύρω μας είναι κάτι το πρόσχετο, το παρασιτικό και όχι κάτι το εγγενές και σύνθετο του ανθρώπου. Έκτοτε, και συμμετέχοντας ο ίδιος στο έργο του εθελοντισμού σε τοπικό επίπεδο και παρακολουθώντας το σε εθνικό και διεθνές, δεν θα μπορούσα πλέον να κλείνω τα μάτια μου στο ηλίου φαϊνότερο. Ολόκληρες εκτάσεις, δήμοι, ακόμα και πόλεις, να μεταμορφώνονται και μάλιστα τάχιστα σε δείγματα, αν όχι υποδείγματα, πολιτισμού, δραστηριότητας, καθαριότητας και ομορφιάς. Δεν θα μπορούσα πλέον να κλείνω τα μάτια μου στο ότι ο άνθρωπος, το όντο έτοιμο για τα καλύτερα και τα χειρότερα, ενώθηκε με τον άνθρωπο και αποφάσισε να αντισταθεί στη φθορά και στην καταστροφή που πήρε σε όλες τις βιομηχανικές επανάστασεις γίνουν αδιάκοπα. Ο εθελοντισμός ως εκ τούτου αποτελεί την κατεξοχήν κοινωνική πράξη, εφόσον ενώνει αντί να χωρίσει, πάσης φύσεως διαφορετικούς ανθρώπους γύρω από τον υπέρτατο σκοπό. Το σεβασμό ετούτης της γης που θα φιλοξενήσει την ψυχή μας για κάποιες δικές δεκαετίες. Δεν θα μπορούσα να κλείνω πλέον τα μάτια μου στο ότι ο εθελοντής αποφασίζει να πάρει πλέον τη ζωή του στα χέρια του, αντί να περιμένει από τον οποιονδήποτε υπεύθυνο ή ανεύθυνο. Δεν θα μπορούσα πλέον να κλείνω τα μάτια μου σε όλα αυτά, εκτός κι αν ήθελα να είμαι τυφλός. Όμως ποιος θα με ξεστραβώσει? Κανένας εθελοντής, κανένας εθελοντής. Εμπαθύνοντας λοιπόν τα τελευταία χρόνια στην παγκόσμια και διαχρονική αξία του εθελοντισμού και οι 4 κύριοι αυτοί λόγοι του σχετικισμού μου άρχισαν να πέφτουν ένας μετά τον άλλο. Ας πάρουμε ένα. Πίστευα ότι ο πολίτης οφείλει να απολαμβάνει τα αποτελέσματα των φόρων που πληρώνει. Και ας είναι αυτό σωστό, εγώ ήμουν λάθος. Διότι ακόμα και να ζούσε κάποιος σε πραγματικά ανθρώπινη πόλη και χώρα, οι φόροι του αμφιβάλλω εάν θα κατέληγαν εκεί που θα έπρεπε να καταλήξουν, αντί να εξαφανίζονται απλώς και ως διαμαγείας σε πράγματα που μαθαίνουμε καθημερινά. Σκεφτείτε πως το πραγματικό κόστος για να καθαρίσει ακόμα και ολόκληρη τη γη είναι κατ' ουσίαν και κατά αναλογία ελάχιστο, ειδικά με την υπάρχουσα τεχνολογία. Κι όμως η γη παραμένει βρώμικη και μολύνεται συνεχώς. Την ίδια στιγμή που τα υπάρχοντα χρήματα σπαταλώνται σε στρατιωτικούς εξοπλισμούς ή σε επαχθή χρέη π.χ. Για να μιλήσουμε μονάχα για τη χώρα μας, ο καθαρισμός από άκρη σ' άκρη όλης της Ελλάδας αποτελεί τελικά το ελάχιστο πλάσμα των χρημάτων που εξαλλιώνται σε σκάνδαλα που πληροφορούμαστε ή δεν πληροφορούμαστε καθημερινά. Κι όμως ο καθαρισμός από άκρη σ' άκρη όλης της Ελλάδας είναι οικονομικά αμεληταίος. Και παντού στον κόσμο. Και η επιτυχία δράσεων και οργανώσεων όπως το Let's Do It World, το ελληνικό σχέδιο στο οποίο έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε σήμερα, το Let's Do It Greece, αποδεικνύει τελικά ότι γίνεται να καθαριστούν ολόκληρες πόλεις ή ακόμα και χώρες με σχεδόν μηδενικό, μηδενικό κόστος, σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Ο καθήλυνα αρμόδιος να μας μιλήσει για όλα αυτά που βρίσκεται δίπλα μου,
ο Νίκος Δοκιούσης, και ανυπομονεί να λάβει τη σκητάλη. Προσωπικά είχα την ανίποτη χαρά να γνωρίσω το έργο του Λεσβίου Γκρίση σε όλο το έδαφος, μέσα στις 2 ώρες εξαντλητικής ανάπτυξης του από τους δημιουργούς του στο γραφείο του Ευρωκοινοβουλίου την προηγούμενη Τετάρτη, σαν απεσταλμένος των Μηνοίστας. Πίστευα, συνεχίζω, ότι με τον εθελοντισμό χάνονται θέσεις εργασίας, άρα και έσοδα για όσους συνανθρώπους μας θα πληρωνόταν για να κάνουν αυτό για το οποίο πληρώνουμε όλοι εμείς στους φόρους μας. Ήμουν λάθος. Διότι ενώ πράγματι οφείλει το κράτος να δίνει δουλειές στον κόσμο, και ειδικά για την βελτίωση του περιβάλλοντος και των συνθηκών ζωής του, παρόλα αυτά τα περισσότερα κράτη στη γη, πλην Βόρειας Ευρώπης, άντε και Αυστραλίας, ελάχιστα κατά αναλογία χρήματα και δουλειές έδιναν πάντα για τέτοιου είδους σκοπούς. Και πάντοτε απορώ πώς υπάρχουν ακόμη οι π.χ. οδοκαθαριστές, αντί να έχουν απονορίσει τη γη στο σκουπίδι. Αν όμως πληγόμασταν, αφενός θα ήμασταν δυσαρεστημένοι πολίτες και δεν θα πληρώναμε τους φόρους μας, αφετέρου δεν θα ήμασταν σε θέση να δουλέψουμε για να κινήσουμε τη μηχανή. Άσε δε που η χώρα μας θα ήταν άσχημη και πώς θα έρχονταν για διακοπές οι πολιτισμένοι κατακτητές, λαοί. Ποτέ καμία δουλειά δεν χάθηκε από κανένα εθελοντισμό, διότι ελάχιστα κράτη δώσανε ποτέ σοβαρά κονδύλια για να γίνει πιο ανθρώπινη η ποιότητα ζωής των πολιτών τους. Λυπάμαι το λέω. Από την άλλη, ο εθελοντισμός ενώνει σε τέτοιο βαθμό τους ανθρώπους, που αμέτρητες φορές έχουν γεννηθεί από επαγγελματικές ευκαιρίες ανάμεσα σε εθελοντές που ψάχναν και εθελοντές που δίναν δουλειά. Τολμώ να πω ότι όλες αυτές οι επαγγελματικές συνεργασίες που έχουν συναυθεί ποτέ από εργοδότες και εργαζόμενους που γνωρίστηκαν μέσω του εθελοντισμού είναι αναλογικά μακράν περισσότερες από όσες ποτέ θα έδινε το οποιοδήποτε κράτος για την οποιαδήποτε περιβαλλοντική βελτίωσή του. Πίστευα επίσης ότι με τον εθελοντισμό βγάζουν οι πολίτες για χιλιοστή φορά το φίδι από την τρύπα, και μάλιστα τσάπα, αντί για το κράτος που οφείλει να ανταποκρίνεται στους φόρους των πολιτών του. Ήμουν εκεί λάθος. Διότι, όπως είπα και στην αρχή, και το ξανατονίζω, η φυσική κατάσταση του ανθρώπου είναι ο εθελοντισμός, η συνεργασία και η φροντίδα του περιβάλλοντος και του συνανθρώπου του. Κανένας εθελοντής δεν βγάζει κανένα φίδι από την τρύπα. Αντίθετα, κάνει κάτι το απολύτως φυσικό για τον εαυτό του και τους άλλους. Και κάτι το ευγενέστατο όσο και επιδραστικό στην παιδεία του. Όσο για το τι θα κάνει ο κράτος, αυτό είναι θέμα δικό του. Και ο κάθε πολίτης πάρα αυτά οφείλει να λάβει τα μέτρα του, δίχως να περιμένει κανέναν και από κανέναν. Πίστευα τέλος ότι με τον εθελοντισμό διατρέχουν κίνδυνο μόλυνσης και τραυματισμού οι πολίτες σε σχέση με τους επαγγελματίες εκείνους που γνωρίζουν και τηρούν τα μέτρα ασφαλείας αναλόγων δράσεων. Ήμουν και εκεί λάθος, εάν κρίνω τον τρόπο που ίδιος έχω βιώσει και παρακολουθεί σε εθελοντικές ομάδες και που εξ ανάγκης και αντικειμένου οργανώνονται, ενημερώνονται, εξοπλίζονται και εκπαιδεύονται. Δεν είναι καθόλου εύκολο να πείσεις και να οργανώσεις εκατοντάδες και χιλιάδες ανθρώπους. Νίκο, να κάνουν κάτι που δύναται να έχει τόσους κινδύνους και κόπους, όπως π.χ. ένας καθαρισμός βουνού, μια εκτεταμένη διατροφίδευση, μια μοδοσία ή μια μέρημνα για τα αδέσποτα, για να αναφερθώ μόλις ελάχιστα από τα δικαιώματα του παγκόσμιου εθελοντισμού. Είναι τέτοια η φύση και η λειτουργία του εθελοντισμού, που θα δυνατούσε να κάνει έστω και ένα βήμα, εάν δεν κάνει πρώτα τα νότα του. Σε παγκόσμια κλίμακα, τα περιστατικά μοιραίου ή σοβαρού τραυματισμού και μόλυνσης από εθελοντική δράση είναι στατιστικώς και πραγματικώς ανύπαρκτα. Και δεν θα μπορούσαν να δημιουργήσουν οποιαδήποτε αμφιβολία σε οποιοδήποτε θα ήθελε πραγματικά να κάνει εκείνο που από τη φύση του πρέπει να κάνει. Όπως σας είπα, μίλησα μόνο για τον εαυτό μου, για να αλλαξοπιστήσαμε πριν κάποια χρόνια και μετανοήσαμε σκεπτικιστή του εθελοντισμού. Πάρα αυτά να τονίσω πως ο σκεπτικισμός μου σε έναν βαθμό παραμένει. Και ουδέποτε θα μπορούσα να εξηγήσω πιστικά την ύπαρξη τόσο αμφισβητούμενων ΜΚΟ και δίθεν εθελοντικών οργανώσεων ανά τον κόσμο. Όμως δεν με απασχολεί κάτι τέτοιο, αφού και ουδέποτε θα μπορούσα να εξηγήσω πιστικά την ύπαρξη τόσο σκοτεινών σημείων π.χ. στη θρησκεία. Τούτο όμως δεν θα με σταματούσε το να πιστεύω στο Θεό. Ομοίως δεν θα μπορούσα να σταματήσω να πιστεύω στη γνώση, απλά και μόνο επειδή κάποια εκπαιδευτικά ιδρύματα έχουν κρατήσει φέουδα του ενός ή του άλλου. Συνοψίζοντας, σκοπός της ομιλίας μου ήταν, καταρρίπτοντας τα επιχείρηματα που ο ίδιος είχα θέσει επιμακρών στον εαυτό μου, να απευθυνθώ στον οποιονδήποτε συντηρεί σήμερα ένα παρόμοιο σκεπτικισμό απέναντι στον εθελοντισμό. Η ομιλία μου αυτή δεν αποτελεί καν κάλεσμα δικό μου ή του Λεσβίου Γκρίση, αλλά κάλεσμα της ίδιας μου της πόλης, στο να γίνει έστω και για μια μέρα σύγκριτα μορφότερη και πιο ανθρώπινη. Και κάτι τέτοιο για να γίνει χρειάζεται ανθρώπους. Εμένα, εσένα, όλους. Μηδενός εξαιρουμένου. Και ο καθαυτός στόχος της παρούσας εκδήλωσης και συγχρόνως η τοποθέτηση των Μηνοίστας είναι, αφού μαζευτήκαμε εδώ, να μην μείνουμε εδώ, αλλά να ακουθούμε σε ολάκερη την πόλη και με συντονισμένες κινήσεις αυτή να ξαναστράψει και να χαμογελάσει όπως δεν άστραψε και δεν χαμογελάσει ίσως και για δεκαετίες. Αφού λοιπόν μίλησα για μένα, μίλησα έπειτα για τον εθελοντισμό. Πήγα από το ειδικό στο γενικό. Τέλος, απευθύνω κάλεσμα σε όλους τους Ηρακλειώτες και σε όσους αγαπούν το Ηράκλειο να συνδράμουν τις δυνάμεις τους για το προσωπικό και το κοινό μας καλό. Άρα μίλησε για το τοπικό. Και αφού μίλησε για το τοπικό, και αφού σας ευχαριστήσω για τον χρόνο σας και την προσοχή σας, οφείλω να παραδώσω τη σκητάλη στον άνθρωπο εκείνο ακριβώς που έχει αναλάβει το δύσκολο έργο να ενοποιήσει και να συγχρονίσει το τοπικό σε εθνικό πλέον και να αγκαλιάσει όλες τις εθελοντικές ομάδες και μονάδες της Ελλάδας
με μοναδικό σκοπό να σας τα πει ο Νίκος. Καλημέρα και από μένα. Αρχικά, μέσα από την καρδιά μου, θα ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω και για την πρόσκληση και που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας. Είναι η πρώτη φορά που επισκέπτομαι την Κρήτη και νομίζω πως έχουμε να κάνουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα, γιατί με αρκετούς έχουμε ήδη μιλήσει και μέσω διαδικτύου, με κάποιους είχαμε ξαναβρεθεί από κοντά κάποια στιγμή. Στόχος λοιπόν σήμερα, όπως ακούσατε, είναι να σας μεταφέρουμε αυτό το κλίμα της δράσης. Προσωπικά, την πρώτη μου επαφή με τον εθελοντισμό την ξεκίνησα πριν λίγα χρόνια από το σχολείο. Εκεί είχα μία καθηγήτρια που για μένα ήταν πρότυπο. Ουσιαστικά μου έδειξε να συνεργάζομαι με τους υπόλοιπους. Μας έμαθε να λειτουργούμε σε μία ομάδα. Μας έμαθε τι σημαίνει πραγματικά ο εθελοντισμός. Και από εκεί τον αγάπησα και προσπαθώ να το διαδώσω όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται. Το Let's Do It Greece λοιπόν είναι μια προσπάθεια που την ξεκινήσαμε, είναι ένα σύνθημα με το οποίο θέλουμε να ενοποιήσουμε όλη την Ελλάδα. Και πώς ξεκίνησε αυτό για μένα? Η φιλοσοφία του ξεκίνησε μέσα από το σχολείο, από την καθηγήτρια, που μου είπε μια ιστορία την οποία θα μοιραστώ και σήμερα μαζί σας. Είχε πει λοιπόν ότι υπήρχε κάποτε ένα δάσος πανέμορφο, ένα δάσος γεμάτο ζωή, που ξαφνικά όμως μια μέρα ξέσπασε πυρκαγιά. Όλα τα ζώα προσπαθούσαν να σωθούν, προσπαθούσαν να αφήσουν τις φωλιές τους, προσπαθούσαν να μπορέσουν να φύγουν από το δάσος για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Και ανάμεσα σε αυτά τα ζώα υπήρχε και ένα μικρό πουλάκι, το κολυμπρί, το οποίο πήγαινε σε μια κοντινή λιμνούλα, βούταγε μέσα με το ράμφος του, γέμιζε νερό και επέστρεφε πίσω στο δάσος για να το σβήσει. Το έκανε μία φορά, το έκανε 2 φορές, 3 φορές. Κατά τη διάρκεια μιας διαδρομής, το σταματάει ένα άλλο ζωάκι και του λέει: «Μα καλά, κολυμπρί», του λέει, «τρελάθηκες. Καίγεται όλο το δάσος και εσύ προσπαθείς από τη λιμνούλα που πηγαίνεις να μεταφέρεις νερό για να το σβήσεις». Το κολυμπρί λοιπόν γυρνάει και του λέει ότι μπορεί να μην μπορώ να σβήσω όλη τη φωτιά για να σώσω το δάσος, όμως κάνω ό,τι μου αναλογεί. Και αυτό μετέδωσε η καθηγήτρια σε εμάς, σε όλη την ομάδα από το σχολείο, να κάνουμε κι εμείς ό,τι μας αναλογεί, να δίνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε και την καθημερινότητά μας, αλλά και τους συνανθρώπους μας με τους οποίους συναναστρεφόμαστε κάθε μέρα. Αυτή λοιπόν η ιστορία ήταν για μας το κίνητρο για να ξεκινήσουμε τον εθελοντισμό και ουσιαστικά να κάνουμε κάτι για να μπορέσουμε να ενοποιήσουμε όλη τη χώρα. Και αυτό είναι το Let's Do It Greece, που όπως μπορείτε να δείτε, το βασικό σύνθημα είναι το πόσοι Έλληνες μπορούμε να συντονιστούμε μέσα σε μία ημέρα. Αυτό είναι το βασικό, γιατί ουσιαστικά θα σας μεταφέρω τη σκέψη τη δική μου, σαν ο καθένας από εμάς να είναι ένα κομμάτι ενός παζλ. Σήμερα, ας πούμε, που είμαστε εδώ, σε αυτή την αίθουσα, ο καθένας από εμάς να είναι κομμάτι ενός παζλ. Σκεφτείτε πόσα κομμάτια μπορεί να υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα, που αν τα ενοποιήσουμε μπορεί να βγει ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα. Και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε εμείς μέσα από αυτή την προσπάθεια. Ξεκινώντας, θα σας μεταφέρω και εγώ ίδιος κάποια στοιχεία για αυτή τη δράση, για να επικεντρωθούμε στη συνέχεια στο διάλογο, στο να ακουστούν προτάσεις για το τι μπορούμε να κάνουμε συγκεκριμένα εδώ για το Ηράκλειο. Και να ξεκινήσουμε με το ιστορικό. Πώς ξεκίνησε αυτό το Let's Do It, τι είναι? Είχε ξεκινήσει από την Εστονία. Ήταν μια προσπάθεια την οποία οργάνωσαν μια ομάδα εθελοντών από την Εστονία, οι οποίοι θέλησαν να κάνουν κάτι δυναμικό για να μπορέσουν να διαδώσουν τον εθελοντισμό σε όλη τη χώρα. Έτσι λοιπόν αποφάσισαν να κάνουν έναν εθελοντικό καθαρισμό ταυτόχρονα σε όλη τη χώρα το 2008. Και από τότε αυτό έγινε με επιτυχία. Πάνω από 50.000 εθελοντές στην Εστονία κινητοποιήθηκαν και άρχισε αυτό να διαδίδεται με πολύ γρήγορους ρυθμούς και σε άλλες χώρες να υιοθετούν αντίστοιχες προσπάθειες. Πριν λίγα χρόνια λοιπόν, η ίδια η καθηγήτρια από το σχολείο μου έστειλε το βιντεάκι. Ένα βιντεάκι με τους εθελοντές της Εστονίας. Και μου είπε: «Εφόσον αγαπάτε όλα τα παιδιά, αυτό που κάνετε, γιατί δεν προσπαθείτε να κάνετε αυτή τη δράση και στην Ελλάδα?» Στην αρχή μπορώ να σας πω ότι μας φάνηκε εξαιρετικά δύσκολο. Πώς εμείς, 18-19 χρονών, θα μπορούσαμε να κινητοποιήσουμε όλη την Ελλάδα σε μια ταυτόχρονη δράση. Στη συνέχεια όμως, σκεφτήκαμε ότι αξίζει τον κόπο και ότι πραγματικά μπορούμε να το κάνουμε, γιατί ο εθελοντισμός, ο πολιτισμός είναι έννοιες που συνδέονται και πρέπει να τις υπερασπιστούμε ιδίως μέσα σε αυτή την περίοδο που διανύουμε. Ξεκινήσαμε λοιπόν, όπως βλέπετε σε αυτό το χάρτη με πράσινο χρώμα, είναι όλες οι χώρες που κάνουν μια αντίστοιχη προσπάθεια και χαιρόμαστε που σε αυτό το πράσινο χρώμα είναι και η χώρα μας, η Ελλάδα. Μαζί με ένα φίλο μου λοιπόν, κάναμε ένα πρώτο σχεδιασμό και είπαμε: πάμε να το ξεκινήσουμε. Πήγαμε στην Εστονία,
μας έγινε η πρόταση να εκπροσωπήσουμε την Ελλάδα πριν 3 χρόνια στο Διεθνές Συνέδριο Εθελοντισμού. Ήμασταν οι νεότεροι εκπρόσωποι και τους είπαμε ότι εμείς θέλουμε να κάνουμε αυτό στη χώρα μας. Τους δείξαμε όλο το σχεδιασμό, πώς το είχαμε οργανώσει, για να μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε. Και βεβαίως αυτό χαιρόμαστε γιατί έχει πλέον αγκαλιαστεί, έχει αρχίσει να διαδίδεται σε όλη τη χώρα και έχουμε δει να γίνονται εκπληκτικά πράγματα. Ποιος είναι ο σκοπός τώρα αυτής της προσπάθειας? Ο σκοπός είναι να μπορέσουμε μέσα σε μία ημέρα να συντονιστούμε σε όλη την Ελλάδα. Όχι μόνο εθελοντικοί φορείς, αλλά να μπορέσουμε να συντονίσουμε τον οποιοδήποτε πολίτη αυτής της χώρας. Μπορεί να προέρχεται από τους θεσμικούς φορείς, όπως είναι οι περιφέρειες και οι δήμοι, μπορεί να είναι από πολιτιστικούς συλλόγους, μπορεί να είναι από άλλες οργανώσεις, ακόμα και σε επίπεδο γειτονιάς. Να μπορέσουμε να κινητοποιήσουμε όλους τους πολίτες. Οι στόχοι που θέσαμε εξ αρχής σε αυτή την προσπάθεια. Πρώτον, να διαδώσουμε τον εθελοντισμό. Και εδώ, και εγώ με τη σειρά μου θα ανοίξω μια παρένθεση. Ο εθελοντισμός και για μένα και για όλη την ομάδα που το ξεκινήσαμε και πιστεύω και για τους περισσότερους από εσάς που είσαστε στην αίθουσα, είναι μια αξία, είναι κάτι ανώτερο. Δεν είναι δηλαδή κάτι, όπως ακούστηκε προηγουμένως, που το κάνουμε επειδή πουλάει, επειδή είναι της μόδας, λέμε προστασία του περιβάλλοντος και όλα τα σχετικά. Είναι κάτι που πάνω απ' όλα σχετίζεται με την ποιότητα της ζωής μας, σχετίζεται με την υγεία μας. Άρα είναι το πρώτο κίνητρο που θέλουμε να διαδώσουμε αυτή τη φιλοσοφία του εθελοντισμού. Να γυρίσουμε και μία προς τα πίσω, αν γίνεται. Το δεύτερο πολύ βασικό, να μπορέσουμε να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο. Και το λέω αυτό και το πιστεύω πραγματικά, γιατί έτσι όπως ευαισθητοποιηθήκαμε εμείς από το σχολείο με κάποιο κίνητρο που μας δόθηκε, θέλουμε αυτό να μπορέσουμε να το διαδώσουμε με πολύ γρήγορους ρυθμούς σε όλη την Ελλάδα. Να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο και ειδικότερα τη νέα γενιά, τα παιδιά, σε αυτά τα θέματα. Να μπορέσουμε να συσπυρώσουμε τους διάφορους φορείς. Και αυτό το λέω σε επίπεδο γειτονιάς. Τυχαίνει να είμαστε στην ίδια πόλη, να είμαστε ακόμα και στην ίδια γειτονιά, φορείς, σύλλογοι που μπορεί να μην έχουμε βρεθεί ποτέ μεταξύ μας, να μην γνωρίζει ο ένας τον άλλον. Εμείς λοιπόν θέλουμε να αλλάξουμε αυτή την εικόνα μέσα από αυτή την προσπάθεια και να μπορέσουμε να ενοποιήσουμε όλα αυτά τα κομμάτια του puzzle που σας είπα προηγουμένως. Να μπορέσουμε να προωθήσουμε το μήνυμα μειώνω, επαναχρησιμοποιώ, ανακυκλώνω. Είναι πολύ βασικά θέματα γιατί λέμε, ας πούμε, πετάμε. Το πετάω δεν είναι το πετάω, απλά δεν φαίνεται και το ρίχνω σε μια χωματερή έτσι ανεξέλεγκτα. Υπάρχουν και άλλα στάδια που προηγούνται. Το πρώτο βασικό είναι η πρόληψη. Δηλαδή, πώς, αυτό που ακούστηκε και προηγουμένως, πώς δεν θα δημιουργήσω τη ρύπανση, πώς θα μειώσω τα απορρίμματά μου, πώς μπορεί να τα διαχειριστώ καλύτερα, να επαναχρησιμοποιήσω ίσως ενδεχομένως, να ανακυκλώσω. Είναι κάποιες έννοιες τις οποίες προσπαθούμε να διαδώσουμε μέσα από αυτή την προσπάθεια και βεβαίως να αναδείξουμε διάφορες καλές πρακτικές. Όπως αυτό που ακούστηκε προηγουμένως με τις ταμπέλες, ας πούμε. Αν γίνει σε μια περιοχή, είναι μια καλή πρακτική για να μπορέσουμε να το διαδώσουμε και σε άλλες περιοχές, σε άλλους εθελοντές και σε φορείς, για να κάνουν αντίστοιχες προσπάθειες και εκεί που πιθανόν να μην τις έχουν σκεφτεί μέχρι στιγμής. Η ημερομηνία που επιλέξαμε είναι στις 6 Απριλίου. Όπως ακούστηκε προηγουμένως. Ναι, με μία μέρα συντονιζόμαστε, όμως μέσα από αυτή την προσπάθεια θέλουμε 364 μέρες τις υπόλοιπες να συνεργαζόμαστε. Αυτό είναι το βασικό μας λόγο. Δηλαδή, δεν βρισκόμαστε, ας πούμε, σήμερα μέσα σε αυτή την αίθουσα για να συντονίσουμε τη δράση του Let's Do It. Βρισκόμαστε για να χτίσουμε κάτι το οποίο μπορεί να μεγαλώσει και να φέρει στην πράξη θετικά αποτελέσματα. Βλέπετε, το ξεκινήσαμε πριν από 2,5 χρόνια περίπου. Πέρυσι, που έγινε μια αντίστοιχη προσπάθεια. Οι Μινοίστας ήταν από τους πρώτους που δώσαν το παρόν, επικοινώνησαν μαζί μας και ήταν από τους πρώτους που για μας ηθικά στάθηκαν δίπλα μας να ξεκινήσει αυτή η προσπάθεια και σας ευχαριστούμε. Τους αριθμούς που μιλάνε από μόνοι τους. Καταφέραμε να ενοποιήσουμε μέσα σε μία ημέρα, μέσα σε λίγες ώρες ταυτόχρονες, 162 θεσμικούς φορείς που ήταν δήμοι, περιφέρειες, περιφερειακές ενότητες. 553 εθελοντικές οργανώσεις. Έγιναν δράσεις σε πάνω από 500 σημεία και οι εθελοντές οι οποίοι δήλωσαν συμμετοχή μέσα από την ιστοσελίδα και θέλησαν να βοηθήσουν στις περιοχές τους ήταν πάνω από 34.000. Για την ακρίβεια 34.161. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει ακόμα μια δυναμική και υπάρχει κόσμος που λέει αξιοποιήστε μας, θέλουμε να βοηθήσουμε, δεν ξέρουμε ή δεν μας έχει δοθεί η δυνατότητα. Φέτος λοιπόν επιλέξαμε να ενώσουμε τις φωνές μας μαζί με όλες τις εθελοντικές ομάδες της Κύπρου. 6 Απριλίου θα γίνει συντονισμένη δράση και όλοι οι φορείς της Κύπρου μαζί μας θα ενώσουν τις φωνές τους. Και ο λόγος που επιλέξαμε την ημερομηνία 6 Απριλίου είναι διότι πρώτον είναι πριν το Πάσχα. Ποντάρουμε στο να ευαισθητοποιηθούν όλα τα σχολεία της χώρας και να κινητοποιηθούν και θα σας εξηγήσουμε τα πρακτικά στη συνέχεια. Θέλουμε να είναι η αρχή της τουριστικής περίοδου. Πολλές περιοχές προετοιμάζονται να επισκεφθούν επισκέπτες, πολλές περιοχές θέλουν να βελτιώσουν το περιβάλλον που δραστηριοποιούνται. Άρα είναι ένα κίνητρο αυτό για να μπορέσουμε να δραστηριοποιήσουμε ακόμα περισσότερους φορείς. Και βεβαίως είναι και πριν την έναρξη της αντιπυρικής περίοδου,
που ο στόχος είναι να καθαρίσουμε τα δάση της χώρας σε μια προσπάθεια να μειώσουμε τον κίνδυνο για πρόκληση πυρκαγιάς. Τώρα, για να το οργανώσουμε όλο αυτό, να σας πω εξ αρχής, το βασικό μας σύνθημα ήταν το zero budget, zero print. Δηλαδή, δεν θέλουμε να τυπώσουμε τίποτα εμείς από την Αθήνα κεντρικά για να το μοιράζουμε σε όλες τις περιοχές, για να έχει δράσει χαμηλό περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Και δεύτερον, δεν θέλουμε να διαχειριστούμε χρήματα. Είναι βασικό κομμάτι της φιλοσοφίας μας και ιδίως στην περίοδο που διανύουμε, θέλουμε να δείξουμε ότι γίνονται προσπάθειες χωρίς να ζητούμε χρήματα ή επιδοτήσεις ή το οτιδήποτε. Αρκεί να μπορέσει ο κάθε φορέας να βοηθήσει με τον τρόπο που μπορεί. Και οι Δήμοι και οι περιφέρειες του να εξασφαλίσουμε τα υλικά και να γίνει κάτι πολύ οργανωμένο και πολύ επιτυχημένο. Όπως βλέπετε λοιπόν, για να το οργανώσουμε, επειδή όλοι μας στον ελεύθερο χρόνο προσπαθούμε να το κάνουμε αυτό, επιλέξαμε 4 βασικούς πυλώνες στο να γίνει κάτι τέτοιο. Ο πρώτος πυλώνας ήταν μια κεντρική οργανωτική ομάδα εθελοντών. Μια ομάδα εθελοντών που ξεκινήσαμε από την Αθήνα, όπου ουσιαστικά έχουμε φτιάξει όλο το πλάνο, διαχειριζόμαστε όλα τα ηλεκτρονικά μέσα για να μπορέσουμε να το διαδώσουμε, κάνουμε όλες τις επαφές τις απαραίτητες που χρειάζεται στην Αθήνα με θεσμικούς φορείς για να μπορέσουμε να έχουμε και τη δική τους υποστήριξη σε αυτή την προσπάθεια και επικοινωνούμε με όλους τους συντονιστές από κάθε περιοχή. Ο δεύτερος και πολύ βασικός πυλώνας είναι η πανελλαδική ομάδα συντονισμού. Μια ομάδα που αποτελείται αυτή τη στιγμή από 162 συντονιστές σε όλη την Ελλάδα. Σε κάθε περιοχή δηλαδή υπάρχει ξεχωριστός άνθρωπος ο οποίος σχεδιάζει και υλοποιεί το πλάνο για να διαδοθεί η δράση στην περιοχή του. Και ευχαριστούμε και τον Γιάννη που είναι σε αυτή την ομάδα μαζί μας εδώ για το Ηράκλειο. Που βεβαίως χωρίς αυτούς τους ανθρώπους δεν θα μπορούσαμε να στείλουμε αυτό το μήνυμα και να γίνει αυτή η δράση πραγματικότητα σε όλη την Ελλάδα. Ο τρίτος πυλώνας είναι μια ομάδα εθελοντών που ασχολούνται με την ελληνική ομογένεια. Επειδή θέλουμε, αυτή η δράση δεν είναι μόνο περιβαλλοντική, δεν είναι μόνο μια δράση πολιτισμού, είναι και μια δράση που περνάει μέσα μας. Μας αγγίζει όταν βλέπουμε ότι την ίδια ώρα θα είμαστε σε όλη την Ελλάδα εθελοντές που θέλουμε το καλύτερο της χώρας μας. Αυτό λοιπόν προσπαθούμε να το μεταδώσουμε και στο εξωτερικό, στους Έλληνες. Άρα λοιπόν έχουμε κάνει επαφές με πάρα πολλές κοινότητες Ελλήνων στο εξωτερικό για να τους δείξουμε ότι μέσα σε αυτή την περίοδο, τη δύσκολη στην Ελλάδα, γίνονται και ωραία και δημιουργικά πράγματα. Και χαιρόμαστε που και εκεί και σε κάποιες περιοχές θα συντονιστούν μαζί μας Έλληνες την ίδια ημέρα να κάνουν αυτή την προσπάθεια. Και ο τέταρτος πυλώνας είναι μια επιστημονική ομάδα. Για να γίνει κάτι επιτυχημένο, χρειαζόμαστε και ανθρώπους οι οποίοι έχουν εμπειρία, είναι εξειδικευμένοι σε θέματα εθελοντισμού, σε θέματα διαχείρισης απορριμμάτων. Εμείς πλησιάσαμε καθηγητές από τα πολυτεχνία, τα πανεπιστήμια στην Αθήνα, πλησιάσαμε καθηγητές από το κομμάτι του εθελοντισμού και ζητήσαμε να μας βοηθήσουν στο να το οργανώσουμε σωστά. Και έχουμε την υποστήριξή τους και χαιρόμαστε γι' αυτό, γιατί υπάρχει μια πολύ όμορφη ποικιλία. Υπάρχει μια ποικιλία νέων που έχουμε πάθος για αυτό που κάνουμε, που το αγαπάμε, που το πιστεύουμε. Υπάρχει μια ομάδα όμως μεγαλύτερων ανθρώπων, μια ομάδα ανθρώπων που γνωρίζουν στην πράξη και έχουν να μας μεταφέρουν πράγματα από την εμπειρία τους. Πώς λοιπόν διαδίδουμε αυτή τη δράση? Είναι ο κύκλος των συνεργασιών που έχουμε σχεδιάσει. Πρώτο πράγμα για μας ήταν να ξεκινήσουμε κιόλας από τις περιφέρειες. Να μπορέσουμε, υπάρχουν 13 περιφέρειες στην Ελλάδα. Εμείς στείλαμε επιστολή σε κάθε περιφέρεια ξεχωριστά, στείλαμε επιστολή στην Ένωση Περιφερειών Ελλάδος και τους ζητήσαμε ένα και μόνο πράγμα. Διαδώστε τη δράση μας σε όλους τους δήμους που έχετε, σε όλους τους φορείς που έχετε υπό την ευθύνη σας, για να μπορέσει να φτάσει και να ενημερωθεί ο κόσμος. Καταφέραμε και έχουμε τη στήριξη της Ένωσης Περιφερειών Ελλάδος, που μαζί και όλα θα πραγματοποιήσουν και μια κεντρική συνέντευξη τύπου σε λίγες μέρες στην Αθήνα για να το διαδώσουμε ακόμα περισσότερο. Δεύτερο πράγμα, οι Δήμοι. Η συμμετοχή των Δήμων είναι πολύ σημαντική. Γιατί από τους Δήμους τι ζητάμε? Ζητάμε δύο πράγματα. Πρώτον, να βοηθήσουν στο να διαδοθεί η δράση όσο περισσότερο γίνεται στα σχολεία τους, στους φορείς τους, να γίνουν διάφορες εκδηλώσεις ή συναντήσεις φορέων όπως η σημερινή. Και δεύτερον, ζητάμε να υποστηρίξουν τις δράσεις στην πράξη. Σε κάθε περιοχή τι ανάγκες υπάρχουν. Χρειάζονται οι εθελοντές, κάποιες σακούλες ή κάποια γάντια, αν μπορούν οι Δήμοι να τα εξασφαλίσουν. Χρειάζεται να μεταφέρουμε τα απορρίμματα στη συνέχεια με κάποιο φορτηγάκι, ζητάμε από τους Δήμους να το φέρουν. Ή να γίνουν κάποιες αφισούλες ή banners ή πανό για να ενημερωθεί ο κόσμος, ζητάμε από τους Δήμους να το υποστηρίξουν, αν είναι εφικτό. Και βλέπουμε ότι το έχουν αγκαλιάσει σχεδόν οι μισοί Δήμοι της χώρας, επίσημα, γιατί υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι δεν το γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή, ετοιμάζουν σχεδιασμό, αλλά δεν μας έχουν ενημερώσει εμάς μέσω της ιστοσελίδας. Και χαιρόμαστε πολύ γι' αυτό. Πλησιάσαμε πολλούς θεσμικούς φορείς. Όλους τους θεσμικούς φορείς. Πήγαμε στο Υπουργείο Περιβάλλοντος. Τους είπαμε: θέλουμε να κάνουμε αυτό, να ενημερώσουμε όλους τους φορείς διαχείρισης προστατευόμενων περιοχών. Το πετύχαμε. Πήγαμε στη Θεσσαλονίκη, που έχει τον τίτλο φέτος Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα Νεολαίας,
Βρεθήκαμε μαζί με την Οργανωτική Επιτροπή, ζητήσαμε από εκεί οι εθελοντές της Θεσσαλονίκης να στείλουν ένα πολύ δυνατό μήνυμα καθαρίζοντας όλα τα αρχαία τείχη της πόλης. Το πετύχαμε κι αυτό. Το αγκάλιασαν. Βρεθήκαμε με το Υπουργείο Παιδείας για να μπορέσουμε να φτάσουμε τη δράση μέσα στο σχολείο. Και εδώ θα σταθώ σε αυτό το κομμάτι, γιατί ίσως θα μας απασχολήσει και στη συζήτηση που θα κάνουμε. Δώσαμε μεγάλη βαρύτητα για να φτάσει η δράση μέσα στα σχολεία. Φτιάξαμε μια ομάδα εθελοντών εκπαιδευτικών. Μαζί ήταν και η καθηγήτρια που μας δίδαξε τον εθελοντισμό στο σχολείο και φτιάξαμε ένα πλάνο το οποίο παρουσιάσαμε στο Υπουργείο Παιδείας. Βρέθηκα με τον Υφυπουργό προσωπικά και τους είπα: θέλουμε τη βοήθειά σας να μπορέσουμε να ενημερώσουμε τα σχολεία της χώρας. Το αγκάλιασαν μετά από πολύ καιρό γραφειοκρατίας, το αγκάλιασαν, στάθηκε εγκύκλειος σε όλες τις διευθύνσεις της χώρας και στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια με ένα σχέδιο δράσης που το έχουμε ονομάσει Εβδομάδα Εθελοντισμού. Φέτος είναι η πρώτη χρονιά που ξεκινάμε κάτι τέτοιο. Από Δευτέρα 31 Μαρτίου μέχρι και την Παρασκευή, πριν τη δράση του Let's Do It, όλα τα σχολεία μπορούν να κάνουν δράσεις μέσα στον χώρο τους, να κινητοποιήσουν τους μαθητές. Και ήδη πάρα πολλά σχολεία έχουν δηλώσει συμμετοχή. Κάποια θα κάνουν καθαρισμό στον προαύλιο χώρο, κάποια άλλα θα φυτέψουν στον προαύλιο στους κήπους, κάποια άλλα θα ζωγραφίσουν τους τοίχους ή οι μαθητές θα κάνουν διάφορες εκδηλώσεις, ζωγραφιές για να περάσουν το δικό τους μήνυμα. Είναι κάτι βασικό που μπορούμε να το συζητήσουμε και στη συνέχεια. Γι' αυτό λοιπόν σταθήκαμε εδώ στο κομμάτι της εκπαιδευτικής κοινότητας. Το επόμενο στάδιο ήταν όλοι οι εθελοντικοί φορείς, τα δίκτυα που υπάρχουν στην Ελλάδα. Ξεκινήσαμε με μεγάλες περιβαλλοντικές οργανώσεις στην Αθήνα. Βρεθήκαμε μαζί τους, τους παρουσιάσαμε το πλάνο, κάναμε συνάντηση στο Πολυτεχνείο στην Αθήνα, όπου σχεδόν το σύνολο των περιβαλλοντικών οργανώσεων ανταποκρίθηκε και μάλιστα αυτό δεν το πίστευα. Γιατί συνηθιζόταν να μην υπάρχει συνεργασία σε τέτοια θέματα από πολύ μεγάλες οργανώσεις. Το πετύχαμε και χαιρόμαστε γιατί μεταφέρουμε ουσιαστικά και μαθαίνουμε και μέσα από εκείνους που έχουν χρόνια σε αυτό το κομμάτι. Και βεβαίως συμμετέχουν δύο πολύ βασικά δίκτυα της χώρας μας. Είναι το Σώμα Ελληνικού Οδηγισμού και το Σώμα Ελλήνων Προσκόπων. Έχουμε και μαζί μας εκπροσώπους και χαίρομαι που σας γνωρίζω εδώ. Με το Σώμα Ελλήνων Προσκόπων συγκεκριμένα έχει φτάσει ήδη ενημέρωση σε όλα τα τοπικά συστήματα σε όλη την Ελλάδα για να συντονιστούν σε αυτή τη δράση μαζί μας. Και με μεγάλη χαρά βλέπουμε ότι γίνονται τέτοιες δραστηριότητες και από άλλα δίκτυα της χώρας. Πλησιάσαμε και την επιχειρηματική κοινότητα. Με ποια έννοια? Πήγαμε, χτυπήσαμε την πόρτα επιχειρήσεων και είπαμε: θέλουμε να μας βοηθήσετε. Οι περισσότεροι έλεγαν: πόσα χρήματα θέλετε? Τους λέγανε: δεν θέλουμε χρήματα. Θέλουμε να μας βοηθήσετε με τρόπο που μπορείτε να μας προτείνετε εσείς. Μπορείτε να κινητοποιήσετε το προσωπικό σας την ημέρα εκείνη να συμμετέχει. Μπορείτε να μας καλύψετε και να μας φτιάξετε banners ή κάποια άλλα πράγματα που παίρνετε στα ταξίδια. Μπορείτε να μας καλύψετε κάποια εισιτήρια για να μπορέσουμε να επισκεπτόμαστε κάποιες περιοχές όποτε έχουμε ελεύθερο χρόνο. Βλέπουμε ότι ανταποκρίνονται και εκείνοι και μάλιστα ήταν η πρώτη φορά που μας είπαν πολλές εταιρείες, στην Κοσμοτέ που πήγαμε πριν λίγο καιρό, ότι περίμεναν να μας ζητήσετε κάποιο ποσό για να γίνει αυτή η δράση. Εμείς ζητήσαμε στην πράξη να βοηθήσουμε. Και βλέπουμε ότι και οι εταιρείες έχουν ξεκινήσει και το έχουν αγκαλιάσει. Ένας άλλος πυλώνας είναι τα μέσα ενημέρωσης. Γιατί ωραία να οργανωθούμε όλοι, ωραία να ετοιμάσουμε σχέδιο, αν όμως αυτό δεν επικοινωνηθεί και δεν φτάσει στους πολίτες, πετύχαμε τη μισή δουλειά. Προσεγγίσαμε λοιπόν διάφορα μέσα ενημέρωσης, ξεκινώντας από τα τοπικά, στη συνέχεια τα περιφερειακά και τώρα έχουμε φτάσει στα εθνικά μέσα ενημέρωσης, όπου ζητάμε να φτάσει το μήνυμα παντού. Τώρα πριν λίγες μέρες με πήρε τηλέφωνο ο ιδιοκτήτης του ΜΑΤ και μας είπε ότι πλέον θα στηρίξουν και εκείνοι, δεν ξέρω αν στην Κρήτη το ΜΑΤ έχει εμβέλεια, θα στηρίξουν και εκείνοι τη δράση σε εθνικό επίπεδο και βεβαίως ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μας σε όλα τα μέσα ενημέρωσης εδώ της Κρήτης και τα τοπικά και τα περιφερειακά που έχουν αγκαλιάσει τη δράση και χωρίς εκείνα δεν θα μπορούσαμε να το διαδώσουμε τόσο πολύ στους πολίτες. Και βεβαίως ο στόχος ποιος είναι? Ο στόχος είναι να φτάσει και να αγγίξει τον κάθε πολίτη ξεχωριστά. Τον κάθε πολίτη ο οποίος μπορεί να μην είναι σε μια ομάδα, μπορεί να μην είναι σε ένα σύλλογο ή σε κάποιον άλλο φορέα, μπορεί να είναι μόνο στη γειτονιά και να θέλει να μας βοηθήσει. Και αυτός είναι ο απότερος στόχος, για να μπορέσουμε, όπως υπόθηκε και προηγουμένως, να περάσουμε το μήνυμα του δεν πετάω. Μακάρι να μην χρειαζόταν να κάνουμε καθαρισμό και να βρισκόμασταν όλοι μια φορά το χρόνο να κάνουμε μια ωραία δράση. Θα το παλέψουμε και νομίζω μπορούμε να πετύχουμε πράγματα μέσα από αυτή την προσπάθεια. Και βεβαίως να γυρίσουμε στο προηγούμενο, όπως βλέπετε, δεν το έχω κλείσει αυτό το πράγμα, γιατί ο κύκλος γυρνάει και ξαναγυρνάει και ξαναγυρνάει. Είναι σαν ένα σπιράλ το οποίο το ανοίγουμε και ποτέ δεν τελειώνει. Ο κύκλος μπορεί να ξεκινήσει έτσι, μπορεί να πάει όμως και αντίθετα.
από τον πολίτη να φτάσει το μήνυμα και να φτάσει παντού και στις περιφέρειες. Γιατί έτσι ουσιαστικά το ξεκινήσαμε κι εμείς. Για να γίνει κάτι τέτοιο, πρακτικά τώρα, πώς μπορούσε να γίνει. Εμείς εξ αρχής βρεθήκαμε με πολλούς συλλόγους, με πολλούς φορείς και είπαμε να φτιάξουμε κάποια προτινόμενα σχέδια δράσης. Δηλαδή, φτιάξαμε κάποια κωδικοποιημένα βήματα. Πώς μπορεί να γίνει. Πρώτο βήμα, ας πούμε, καταγράφουμε τις ανάγκες. Τι θέλουμε να κάνουμε, πού θέλουμε να δραστηριοποιηθούμε. Φτιάξαμε λοιπόν διάφορα σχέδια δράσης και για τους φορείς και για τις περιφέρειες, τα οποία μπορούμε να σας τα στείλουμε και ηλεκτρονικά, αν θέλετε. Θα τα δώσω και στους μηνοίστας για να προωθηθούν παντού, που μπορεί να δώσει κάποιες ιδέες σε αυτό το κομμάτι. Φτιάξαμε διάφορα πλάνα ενεργοποίησης, κάποιους οδηγούς με καλές πρακτικές, δηλαδή κάποιες δράσεις οι οποίες έγιναν σε μια περιοχή και οι οποίες θα μπορούσαν να δεθούν και σε άλλες. Όπως ας πούμε στη Σάμι έγινε ο πρώτος υποβρύχιος εθελοντικός καθαρισμός για το Let's Do. Ήταν η πρώτη περιοχή όπου δήλωσαν συμμετοχή. Το έκαναν με πολύ μεγάλη επιτυχία και βεβαίως αυτό σαν πρακτική εξαπλώθηκε και σε άλλες περιοχές. Και στο Ηράκλειο, από ό,τι γνωρίζω, θα υπάρχει μια αντίστοιχη δράση φέτος για τις 6 Απριλίου. Κάνουμε διάφορες συντονιστικές συναντήσεις. Έχουμε ετοιμάσει διάφορα υλικά προώθησης, τα οποία στέλνουμε ηλεκτρονικά για να χρησιμοποιηθούν από όλους τους φορείς που συμμετέχουν. Προσπαθούμε να πετύχουμε τη δικτύωση και την επικοινωνία μεταξύ των φορέων σε κάθε περιοχή. Να κάνουμε διάφορες, να διαδώσουμε τις πανελλαδικές συμμετοχές και με τον τρόπο αυτό να βοηθήσουμε στην πράξη όλους όσους έχουν δηλώσει συμμετοχή. Αυτό που σας είπα προηγουμένως για τους υποστηριχτές είναι το Zero Budget, Zero Print. Υπάρχουν εταιρείες που το έχουν αγκαλιάσει. Και βεβαίως, αν υπάρχουν εταιρείες και από εδώ, και θέλω αυτό να το μεταφέρω και σε εσάς, αν υπάρχουν εταιρείες που θέλουν να σας βοηθήσουν κεντρικά, σαν Κρήτη ή σαν Ηράκλειο, εμείς μπορούμε να διαθέσουμε την ιστοσελίδα την κεντρική του Let's Do It για να αναρτηθεί το λογότυπο σε περίπτωση που σας βοηθήσουν και σας μοιράσουν υλικά ή πράγματα τα οποία θα σας βοηθήσουν στην πράξη. Για να γίνει κάτι τέτοιο, έχουμε επιστρατεύσει και παιδιά τα οποία το πιστεύουν, το αγαπούν και προσπαθούν να δώσουν μια καλλιτεχνική νότα για να μπορέσουμε να το επικοινωνήσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Εδώ βλέπετε κάποια πλάνα, κάποιες εικόνες που έχουμε φτιάξει από διάφορες περιοχές για να διαδώσουμε αυτή την πρωτοβουλία. Κάθε Παρασκευή, αν μας παρακολουθείτε από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ιδιαίτερα από το Facebook, έχουμε καθιερώσει τη φωτογραφία της εβδομάδας. Δηλαδή, παίρνουμε μια φωτογραφία, όπως βλέπετε κάποιες από αυτές εδώ, για να μπορέσουμε να διαδώσουμε με ωραίους, με διαφορετικούς, διαδραστικούς τρόπους τη δράση μας μέσω διαδικτύου. Εδώ βλέπετε τον Παναγιώτο Κοτρονάρο. Είναι ο αρχηγός της πρώτης ελληνικής αποστολής που ανέβηκε στο Everest, ο οποίος επικοινώνησε μαζί μας, θέλησε να στηρίξει αυτή την προσπάθεια, τον κάναμε και φωτογραφία της εβδομάδας πριν λίγο καιρό, και θα κινητοποιήσει όλους τους φορείς, τους αναρριχητικούς, τους σπηλαιολογικούς, τους ορειβατικούς της χώρας, για να μπορέσουμε να διαδώσουμε τη δράση και να γίνουν δράσεις στα βουνά της χώρας μας. Το βασικότερο εργαλείο, το γνωρίζετε οι περισσότεροι γιατί δηλώσατε τη συμμετοχή, είναι η ιστοσελίδα. Τη φτιάξαμε με μια ομάδα εθελοντών. Είναι αυτή εδώ, www.letsdoitgreece.org. Είναι το βασικό εργαλείο με το οποίο επικοινωνούμε όλοι οι φορείς μεταξύ μας στο κομμάτι της δήλωσης συμμετοχής. Για όλους εσάς που πιθανόν να μην έχετε δηλώσει συμμετοχή, είτε ως φορείς είτε ως πολίτες, υπάρχουν δύο πεδία που μπορείτε να επιλέξετε και που μπορείτε να προτείνετε και σε άλλους συλλόγους που συνεργάζεστε ή σε πολίτες, σε φίλους σας. Ο καθένας μπορεί απλά ως πολίτης να δηλώσει συμμετοχή για να παρακολουθεί τα νέα όταν τους στέλνουμε τα αυτά χρονικά διαστήματα να παρακολουθεί τις δράσεις πανελλαδικά. Και βεβαίως μπορεί να δηλώσει και ως φορέας για να αναρτηθεί η συμμετοχή στο διαδίκτυο και να γνωρίσουμε κι εμείς από την Αθήνα ποιοι φορείς ενδιαφέρονται να συσπηρωθούμε όλοι μαζί για αυτή την προσπάθεια. Όπως βλέπετε, συγκεκριμένα έχω βάλει αυτή τη διαφάνεια για να διευκολύνουμε τους φορείς. Υπάρχουν κάποια πεδία που συμπληρώνουν, κάποιο email, κάποιο τηλέφωνο, την περιοχή τους, για να μπορούμε να ανοίξουμε μεταξύ μας ένα διάδρομο επικοινωνίας και να ξεκινήσουμε να οργανώνουμε τη συγκεκριμένη δράση. Και βεβαίως, όλοι μπορείτε να δείτε τις συμμετοχές μέσα από μία κατηγορία που υπάρχει, που λέγεται συμμετοχές, και μπορούμε να δούμε ανακατηγορίες σε ποιες περιοχές και ποιοι φορείς συμμετέχουν. Πάνω, όπως βλέπετε, το έχουμε χρωματίσει, το έχουμε ονομάσει επικοινωνία αυτό το πεδίο. Μπορούμε να διαδώσουμε τη δράση και μέσα από όλα τα social media, που είναι βασικό και για μας, επειδή έγινε μια προσπάθεια χωρίς χρήματα για να γίνει κάτι τέτοιο, ήταν το Α και το Μ, επιστρατεύσαμε το Facebook συγκεκριμένα, για να φτάσει η δράση σε πολλούς φορείς ανά την Ελλάδα. Και τα έχουμε καταγράψει, μπορείτε κι εσείς, επιστρέφοντας στο σπίτι, πληκτρολογώντας Let's Do It Greece και στο Facebook και στο Twitter, στο YouTube, στο LinkedIn, στο Instagram. Μπορούμε να βρούμε υλικό και από εκεί ουσιαστικά να επικοινωνούμε καθημερινά. Εδώ συγκεκριμένα μπορείτε να δείτε στο Facebook την ομάδα, το page που έχουμε φτιάξει.
και τη συγκεκριμένη διαφάνεια. Όπως βλέπετε, πληκτρολογούμε Let's Do It Greece και βγαίνει η συγκεκριμένη σελίδα. Και θα μείνω και σε αυτό το κομμάτι σχολιάζοντας το λογότυπο. Μπορείτε να το δείτε, είναι οι φατσούλες του Let's Do It. Και αυτό τι σημαίνει το λογότυπο? Το λογότυπο σημαίνει ότι ό,τι προσωπικότητα και να είναι ο καθένας, ό,τι χαρακτήρας και να είναι, ό,τι ηλικία και να είναι, αν θελήσει να ενώσει τη φωνή του με άλλους ανθρώπους, μπορεί να βγει ένα πολύ όμορφο αποτέλεσμα. Και αυτό ουσιαστικά αντιπροσωπεύουν οι 7 φατσούλες του Let's Do It. Ανθρώπους από διαφορετικούς χώρους, από διαφορετικά πεδία που μπορούμε να συνεργαστούμε. Το μήνυμα της συνεργασίας. Στο Twitter βλέπουμε αντίστοιχα μια άλλη σελίδα. Εδώ βλέπουμε ένα ενδεικτικό παράδειγμα για χορηγούς επικοινωνίας. Βεβαίως, αν υπάρχουν δίκτυα και χορηγοί επικοινωνίας μέσα ενημέρωση από την περιοχή που θέλουν να το στηρίξουν, εμείς μπορούμε και πάλι να φιλοξενήσουμε τα λογότυπα στην κεντρική ιστοσελίδα μας. Και εδώ έχω βάλει μερικές φωτογραφίες που μας έστειλαν από περιοχές, μερικές εντυπωσιακές, που δείχνει όλο το εύρος αυτής της δράσης. Γιατί οι δράσεις δεν γίνονται μόνο στην ξηρά, στα προβλήματα και στα τοπία που βλέπουμε όλοι, γίνονται και μέσα στη θάλασσα. Και εκεί δυστυχώς, όπως ακούσαμε και προηγουμένως στη Μεσόγειο, το πρόβλημα είναι μεγάλο. Μια άλλη φωτογραφία εθελοντών, παρόλο ότι η βροχή ήταν εκεί, μέσα σε σπήλαιο, μπορούμε να δούμε στην επόμενη φωτογραφία, αναρχητές οι οποίοι καθάρισαν ένα σπήλαιο στον Ημιτό, στην Αθήνα. Η γέφυρα του Ρίου Αντιρίου δέχτηκε να συστρατευτεί μαζί μας αυτή την προσπάθεια. Έβαλε λοιπόν στις δύο βασικές πινακίδες εισόδου και εξόδου το μήνυμα του Let's Do It Greece για να το δουν όλοι οι οδηγοί και όλοι οι επισκέπτες. Βλέπουμε μαθητές από κάποιο δάσος εδώ, από κάποια περιοχή στον Αλιάκμονα που μας έστειλαν τη συγκεκριμένη φωτογραφία. Από τα σύμβολα, τους εθελοντές, βλέπετε δηλαδή όλο το εύρος ανθρώπους που ενωνόμαστε τη μέρα εκείνη για ένα κοινό σκοπό. Και βεβαίως το σύνθημα, το βασικό που είπαμε και προηγουμένως. Ναι, με μία μέρα συντονιζόμαστε, θέλουμε όμως τις υπόλοιπες 364 μέρες να συνεργαζόμαστε. Και πραγματικά θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε και εγώ προσωπικά για την πρόσκληση και εσένα Άρη και εσένα Γιάννη και όλους εσάς. Και χαίρομαι πραγματικά που μπορούμε και χτίζουμε κάθε χρόνο κάτι ακόμα καλύτερο. Γιατί όπως έλεγε και ο μεγάλος Καζαντζάκης, και αυτό το έμαθα και αυτό το σχολείο, να αγαπάς την ευθύνη. Να λες εγώ μονάχος έχω χρέος να σώσω τη γη, και αν δεν σωθεί, εγώ φταίω. Ευχαριστούμε και καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Νίκο για την υπέροχη ανάπτυξη του Let's Do It Greece. Και όπως είπαμε, αυτή η εκδήλωση έχει δύο μέρη. Το πρώτο ήταν η παρουσίαση, το δεύτερο είναι η συζήτηση. Οπότε παρακαλούνται όσοι από κάτω εθελοντές, φορείς, μονάδες, ομάδες, σχολεία, ιδιώτες, οποιοδήποτε θέλει να στηρίξει αυτό το πράγμα που θα γίνει στις 6 Απριλίου και τις προηγούμενες ημέρες βέβαια. Και αν έχει κάποια σαφή πρόταση ή πρόθεση, ο ίδιος ή ως ομάδα ή ως φορέας ή ως οτιδήποτε, ας ξεκινήσει μια τέτοια συζήτηση. Παράδειγμα, η δική μου ομάδα θέλει να πάει στην τάδε παραλία να καθαρίσει αυτό. Και ας καταγραφεί κάθε πρόταση και ας συζητηθεί. Αφενός για να μην κάνουμε διενέξεις ότι εμείς θα πηγαίναμε εκεί, αλλά θα πάμε και εμείς, άρα ποιος θα πάει πού. Και αφετέρου για να δώσουμε προτάσεις και ιδέες. Όσο περισσότερες γίνουν, όσοι είμαστε εδώ, δυστυχώς δεν είμαστε παραπάνω, αλλά τα πάρα ταξιδεύουν και τα νέα ταξιδεύουν και οι δράσεις. Όσοι είμαστε εδώ και έχουμε κάποια πρόταση, απλώς σας την πούμε, σκοπεύουμε να κάνουμε αυτό. Όσο πιο διαφορετικές δράσεις γίνεται, και όσο περισσότερες και όσο μεγαλύτερη έκταση γίνεται. Είναι κάποιος που θέλει να λάβει το βήμα. Υπάρχει μικρόφωνο για το κοινό για να μην σηκώνεστε και όποιος θέλει το να κάνει. Να πατήσετε το κουμπάκι λογικά. Όχι. Να γίνει πράσινο.